Οι εικόνες με τους αστυνομικούς να χτυπούν διαδηλωτές προκάλεσαν την εντολή για ΕΔΕ. Πάμε στη Μίνα Καραμίτρου. Μίνα. Επίσης, Βασίλη, προκάλεσε και τη μεγάλη ενόχληση της πολιτικής ηγεσίας της Κατεχάκη με τον Τάκη Θεοδωρικάκο χθες αργά το βράδυ να ζητάει εξηγήσεις από τον αρχηγό της ελληνικής αστυνομίας για αυτά τα περιστατικά τα οποία είδαν το φως της δημοσιότητας. Για τον αστυνομικό, δηλαδή τον ΜΑΤ, ο οποίος φαίνεται ξεκάθαρα στα βίντεο την ώρα που είναι πεσμένο στο έδαφος ένας διαδηλωτής να τον κλωτσά ξανά και ξανά. Και για το δεύτερο περιστατικό που ενώ έχει ακινητοποιηθεί ένα άτομο και προσαγάγεται στη Γενική Αστυνομική Διεύθυνση να δέχεται επίθεση με γροθιά στο πρόσωπο. Ζήτησε λοιπόν ο Υπουργός Προστασίας του Πολίτη από τον αρχηγό της αστυνομίας να διεξαχθεί ένορκη διοικητική εξέταση και όχι μόνο αυτό, Βασίλη. Φυσικά ζήτησε όσο θα διαρκεί ένορκη διοικητική εξέταση να φύγουν από τις θέσεις τους οι δύο αστυνομικοί, να μεταχθούν σε άλλες υπηρεσίες μέχρι την ολοκλήρωση και την απόδοση των ευθυνών. Τώρα, όσον αφορά τα όσα έγιναν χθες στο κέντρο της Αθήνας, θέλω να σας πω ότι οι αναλυτές της Κατεχάκη θεωρούν ότι θα συνεχιστούν. Δηλαδή, ότι δεν πρόκειται να αποκλιμακωθεί αυτό που βλέπουμε τις τελευταίες ημέρες. Περιμένουν δηλαδή να κλιμακωθεί κι άλλο η ένταση. Και μάλιστα αυτό το οποίο βλέπουν να έρχεται τις επόμενες ημέρες και για το οποίο φοβούνται είναι ενδεχομένως να έχουμε καταδρομικές επιθέσεις τόσο σε αστυνομικούς στόχους όσο και σε δικαστικούς στόχους. Πάντως, σε κάθε περίπτωση, αυτό το οποίο υποστηρίζουν είναι ότι είναι μια κατάσταση η οποία δεν θα αποκλιμακωθεί σύντομα. Μίνα, σε ευχαριστούμε πολύ.